Γεια σας! Γεια σας, Μάριος Γκου εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Και ναι, και έχω κάτι πάρα πολύ καλό. Καθώς έσκαβα μόνος μου, κοιτάξτε τι βρήκα. Ναι, συνέχιζε και να... Τώρα εγώ που είμαι, ναι, κοιτάξτε, έπαιξα λίγο μόνος μου και βρήκα 10 iron, έφτιαξα ήδη ένα κουβά, τώρα θα πούμε να τα ψήσουμε, γιατί όχι, ναι, και ναι, θα κρατήσουμε, έχω φτιάξει και κάτι σαν μικρή φάρμα, ναι, να το πούμε έτσι, έβαλα 2 κατσίκες, μια μικρή και μια μεγάλη, αυτές βρήκα. Και να έχω και ένα κουβά, τώρα πάω να δω άμα μου έχουν φυτευτεί και θα μεγαλώσω τη φάρμα, αλλά δεν πρόλαβα και είναι βράδυ, γι' αυτό πάμε να κοιμηθούμε. Ή δεν μπορούμε? Α, εντάξει, μπορούμε. Ωραία, και νομίζω ότι είναι η 7η μέρα του Minecraft, ναι. Για να δούμε. Ναι, πήραμε τα 4 iron. Και ναι. Τώρα, αυτό που ήθελα να βρω ήταν ακούω αράχνη. Εντάξει, ναι, και σήμερα θα φτιάξω αυτό εδώ το σπίτι, επειδή έχω λίγες μέρες να το φτιάξω, πρέπει θα βάλω λίγα chest. Και ναι, γιατί δεν το φτιάχνω σήμερα, τώρα που θα κάνω και ένα βιντεάκι. Ναι, τώρα έχω λίγα chest νομίζω ή όχι, ή δεν έχω, μάλλον δεν έχω από ό,τι φαίνεται. Δεν μας πειράζει αυτό. Κάτω βρήκαμε τα 10 iron. Ελπίζω να βρούμε κι άλλο, το να σκάψουμε κι άλλο και να μπορέσουμε να φτιάξουμε κάποτε πανοπλία και όλα αυτά που τα ξέρετε, νομίζω. Και ναι, τι να φτιάξω, είπα chest. Ας φτιάξω κι άλλα 2 για καλό και για κακό, και άλλο 1. Ή δεν μπορώ να τα πάρω. Και όχι, δεν μπορώ να τα πάρω. Αυτό δεν μας πειράζει. Έτσι για να βάλουμε το chest. Ναι. Και ναι. Για να δούμε. Να και το chest. Ταν. Πάει και εδώ ένα, πάει και εδώ ένα, πάει και εδώ ένα. Τώρα πάμε να φτιάξουμε το άλλο chest. Και ναι, σήμερα έψαχνα για γελάδα, ήθελα να κάνουμε. Να βρούμε μια γελάδα, να κάνουμε μια μικρή φάρμα με αγελάδες, ναι. Και ναι. Αλλά για τώρα θα φτιάξουμε λίγο τον δρόμο. Τάκ. Και τάκ. Ναι, θα βάλουμε και κάποτε σκαλιά. Πώς να μην βάλουμε σκαλιά. Και ναι. Δεν έχουμε καμιά πόρτα. Αυτό δεν μας ενοχλεί. Πάμε να δούμε αν ψήθηκαν τα iron. Για να δούμε. Το
πιο σίγουρο πρέπει να μας έχουν ψηθεί. Αλλά εδώ τα βάλαμε. Όχι, εδώ. Και να τα. Νομίζω μόνο θα πρέπει να φτιάξουμε κι άλλο ένα κουβά. Μάλλον ναι. Και ναι. Κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο. Δεν έκανα και πάρα πολλά πράγματα σήμερα. Το ξέρω αυτό. Ναι. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο και μια εγγραφή. Και μέχρι τότε, γεια σας.